βασανισμένη πολιτεία δίχως φώτα, πληγωμένη πολιτεία με τον πράσινο γλόμπο των καταφυγίων, μονάχη μες στη νύχτα, αγρυπνισμένη. Μονάχα ο θάνατος περιδιαβαίνοντας στα πεζοδρόμια, σκυφτός, με τα χέρια χωμένα στις τσέπες του αμπέχονου, με το κασκέτο χωμένο στα φρύδια του. Ο θάνατος. Μονάχα τα μάτια του κάτω από το γύσο, ψάχνοντας με ένα κλεφτοφάναρο τα νούμερα των σπιτιών. Εδώ, ναι, σημειώνοντας σε ένα χαρτί. Τι σημειώνοντας? Ποιο σπίτι? Εδώ. Ποιος θα είναι? Η πολιτεία δίχως φώτα, παγωμένη, κάνοντας πως κοιμάται, ακούγοντας το βήμα. Και τα παιδιά πεθαίναν στην πλατεία της Ομόνοιας, σφίγγοντας ένα άδειο κονσερβοκούτι. Και οι μαυραγορείτες ταξίδευαν στις στέγες των τρένων. Και οι υπουργοί της κατοχής χόντρεναν. Και οι ποιητές μαζεύαν από τσίγαρα στη μέση του δρόμου. Και όλη τη νύχτα το ντουφεκίδι και τα κλεφτοφάναρα. Και ο μασκοφορεμένος στη συνοικία. Εσύ, και εσύ, και εσύ. Και η ρηπή. Και η κραυγή ανοίγοντας ένα πηγάδι σιγαλιά στο σκοτάδι. Και αναποδογυρισμένες καρέκλες και τα ξυλωμένα στρώματα στο υπόγειο πίσω από την παλιά ντουλάπα. Δυο στυλωμένα μάτια τη νύχτα. Εσύ και εσύ και εσύ. Δυο παγωμένες λακκούβες φόβος στη γωνιά της αποθήκης. Και αυτό το φεγγάρι τι θέλει στο υπόγειο, ανάμεσα από το σκονισμένο τζάμι, ανάμεσα στα σαραβαλιασμένα έπιπλα. Και η αράχνη, μεγάλη αράχνη στο σκονισμένο τζάμι, φωτισμένο από το φεγγάρι, και ο ίσκιος της αράχνης σερνάμενος στον τοίχο και στα ρούχα σου και στην καρδιά σου. Ο Αλέκος είπε: σκέψου η ζωή να τραβάει το δρόμο της και εσύ να λείπεις. Να έρχονται οι άνοιξες με πολλά διάπλατα παράθυρα και εσύ να λείπεις. Να έρχονται τα κορίτσια στα παγκάκια του κήπου με χρωματιστά φορέματα και εσύ να λείπεις. Οι νέοι να κολυμπάνε το μεσημέρι και εσύ να λείπεις. Ένα ανθισμένο δέντρο να σκύβει στο νερό. Πολλές σημαίες να ανεμίζουν στα μπαλκόνια. Να ανεβαίνει μια παρέλαση την οδό Σταδίου. Χιλιάδες κόσμος κρατώντας στα χέρια του κόκκινες σημαίες. Κρατώντας επιτέλους τα όνειρά του μέσα στα χέρια του. Να λένε δυνατά τη λέξη σύντροφος και εσύ να λείπεις. Ύστερα ένα κλειδί να στρίβει. Η κάμαρα να είναι σκοτεινή. Δυο στόματα να φιλούνται στον ίσιο και εσύ να λείπεις. Σκέψου δυο χέρια να σφίγγονται και σένα να σου λείπουν τα χέρια. Δυο κορμιά να παίρνονται και εσύ να κοιμάσαι κάτω από το χώμα. Και τα κουμπιά του σακακιού σου να αντέχουν πιότερο από σένα κάτω από το χώμα και η σφαίρα εισφινωμένη στην καρδιά σου να μην λιώνει όταν η καρδιά σου που τόσο αγάπησε τον κόσμο θα έχει λιώσει. Ώστε λοιπόν δεν είναι παρά ο θάνατος μονάχα. Ώστε λοιπόν δεν ήρθαμε στον κόσμο παρά μόνο για να πεθάνουμε. Ώστε. Και τότε τι ήταν η μυρωδιά του ζεστού ψωμί. Και τότε τι ήταν ένα φιλί στο στόμα. Και τι ήταν ένα χέρι μέσα στο χέρι σου. Και η ελπίδα και τα ποίηματα και τα όνειρα τότε των συντρόφων. Μόνο για να πεθάνουμε λοιπόν. Καθόμαστε πίσω από τις γκρίλιες και ακούγαμε τον ήλιο απόξω, ακούγαμε τη ζωή, ακούγαμε το βήμα της καθώς περνούσε το σοκάκι της γειτονιάς, γυρεύοντας λίγο ψωμί, λίγο λάδι, ένα πράσινο φύλλο, αναποδογυρίζοντας τους πεθαμένους, ψάχνοντας τις τσέπες τους για κανένα τάλιρο, για κάνα μπακυρένιο ρολόι. Η ζωή ψάχνοντας τα στόματα των πεθαμένων για να κάνα δόντι χρυσό, ψάχνοντας να μείνει ορθή μέσα στους πεθαμένους, ψάχνοντας η ζωή να βρει το δίκαιο της ανάμεσα στους σκοτωμένους. Είναι πολλοί νεκροί. Πώς θα ανοίξει ο Μάης ένα δρόμο ανάμεσα σε τόσους νεκρούς? Πώς θα χαράξει ο Μάης ένα δρόμο για να φτάσει ως την πόρτα μας? Όχι. Όχι. Δεν ήρθαμε στον κόσμο μόνο για να πεθάνουμε. Δεν ήρθαμε στον κόσμο μόνο για να πεθάνουμε. Οι γειτονιές θυμούνται. Οι γειτονιές δεν θέλουν να ξεχάσουν. Τα χαράματα, οι ομοβροντίες στο σκοπευτήριο. Τη νύχτα τα φώτα του χαϊδαριού. Η συσκότηση. Το φιλί ήταν πικρό και βιαστικό.
Ύστερα πέφτανε τα χέρια στο πλάι. Μια πιστολιά στο δρόμο. Η νύχτα. Η τρεχάλα. Η νύχτα. Η καρδιά που χτυπάει δυνατά όπως χτυπάει μια γροθιά πάνω στο τραπέζι. Ύστερα πάλι η σιγαλιά. Μονάχα τα δεκανίκια του φεγγαριού στο πεζοδρόμιο. Και ένα χέρι που σφίγγει τη ράχη της καρέκλας. Και ένα χέρι που λαδώνει το παλιό περίστροφο. Και ένα χέρι που ράβει μια σημαία. Και ένα χέρι που σφίγγει ένα άλλο χέρι. Και τα άστρα που δείχνουν τα σφιγμένα τους δόντια πάνω από τον κυρτό σταυρό που ανεμίζει στην Ακρόπολη. Και ο άνεμος που αρχίζει τα μεσάνυχτα. Ο άνεμος που αρχίζει τα μεσάνυχτα. Α, πώς φυσάει τούτος ο άνεμος. Δεν θέλει να σωπάσει. Ανοιγοκλίνει τις πόρτες. Χτυπάει τα μπατζούρια. Αναμαλιάζει τις συνοικίες. Βασανίζει τις μαύρες φούστες των μανάδων. Σκίζει τα προγράμματα του περσινού καλοκαιριάτικου κινηματόγραφου. Ανακατώνει τις χρονολογίες των εφημερίδων στο περίπτερο του ανάπηρου. Τούτος ο άνεμος δεν θέλει να σωπάσει. Δεν θέλει να σωπάσει. Σφυράει, σφυράει, σφυράει. Σφυράει στα αυτή των σκοτωμένων ζήτων. Οι σκοτωμένοι ανοίγουν τα μάτια τους. Σφυράει, σφυράει, σφυράει. Περνάει κάτω από τα σκέλια των κρεμασμένων. Ξυπνάει τους κρεμασμένους και οι κρεμασμένοι καβαλάν τον άνεμο. Τρέχουν για την αθανασία, σέρνοντας πίσω τα κομμένα σκοινιά τους. Ακούστε τον πως τραγουδάει αυτός ο άνεμος. Ακούστε τον πως τραγουδάει αυτός ο άνεμος στα στόμια των ανθρακοριχείων, στις μπαμπακοφυτίες της Νότιας Αμερικής, στις συνοικίες της Βαρσοβίας, της Πράγας, της Αθήνας, στο Πεκίνο στις φυτίες του Ρυζιού, στο μετρό του Παρισιού και στις πλατείες της Ρώμης, στη Βουδαπέστη, στη Σόφια, στο Βουκουρέστι. Τούτο το τραγούδι το παίζει ο Σωστάκοβιτς απάνω στα χαλίβρινα πλήκτρα του φράγματος της Καχόβκα. Και ο Ρόμπσον το τραγουδάει στις συνοικίες των Νέγρων. Και ο Νερούδα το φωνάζει πάνω από το δάσι με τους ξυλοκόπους. Και ο Ναζίμ το λέει στους απεργούς ναυτεργάτες. Και εγώ το τραγουδάω συντρόφια μου μέσα από τα δίσκυνα του Αϊστράτη. Και οι οδοκαθαριστές κάτω από τους ουρανοξύστες της Νέας Υόρκης ακουπάνε στις σκούπες τους και χαμογελάνε. Και οι νέγροι στο Χάρλεμ ακουπάνε τα σαξόφωνα στα γόνατά τους και χαμογελάνε. Πώς φέγγουν τα άσπρα αδελφικά του δόντια μες στη μαύρη θλίψη του προσώπου τους. Οι Κινέζοι ακουμπάνε το κοντάκι του τουφεκιού τους στο χώμα, ακουμπάνε το μάγουλό τους στο τουφέκι τους που ακόμα είναι ζεστό και χαμογελάνε. Οι φορτοεκφορτωτές σταματάνε μια στιγμή στη γέφυρα του Γαλατά και χαμογελάνε. Και οι ανθρακορίχοι μέσα στο κάρβουνο χαμογελάνε. Και το χαμόγελό τους λάμπει πιότερο από τη λάμπα τους. Οι φυλακισμένοι κομμουνιστές ακουμπάνε το μέτωπό τους στο σίδερο του παράθυρο και χαμογελάνε. Οι εξόριστοι ακουμπάνε στους κασμάτες της Αγκαρίας και χαμογελάνε. Λοιπόν, όταν είμαστε δυο είναι λιγότερος ο φόβος. Όταν είμαστε τρεις είναι η ελπίδα. Όταν είμαστε πέντε είναι η βεβαιότητα. Είμαστε πολλοί, πολλοί, πολλοί. Με ανοιγμένα τα ρουθούνια και τα στήθια. Κι άλλη μια τρύπα από σφαίρα στη σημαία μας. Η λευτεριά που κρατάει τη σημαία πάνω από τους σκοτωμένους. Η αθανασία πλάι στη λευτεριά ανεβάζοντας όλο και πιο ψηλά τη σημαία μας. Λοιπόν, δεν ήρθαμε στον κόσμο μόνο για να πεθάνουμε. Δεν ήρθαμε στον κόσμο μόνο για να πεθάνουμε.